πάμε να φτιάξουμε ένα παραδοσιακό νηστίσιμο γλυκό της Κύπρου, το σιάμισι. Σε ένα πολυκόφτη ρίχνω 150 γραμμάρια κρυσταλλική ζάχαρη, 3-4 δάκρυα μαστίχας και χτυπάμε πάρα πολύ καλά μέχρι που να γίνει σκόνη. Θα χρειαστούμε ένα κατσαρολάκι. Θα ρίξω 600 γραμμάρια νερό, 1/4 κουταλάκι του γλυκού ροδόνερο, ρίχνω τη ζάχαρη με τη μαστίκα που χτυπήσαμε και ανακατεύω μέχρι που να διαλυθεί καλά. Με το που ζεσταθεί το νερό ρίχνω 100 γραμμάρια σμιγδάλι ψηλό και ανακατεύω μέχρι που να παίξει. Το σμιγδάλι το ρίχνουμε σιγά σιγά. Με το που παίξει και βγάζει μπουρμπουλήθρες κλείνουμε τη φωτιά και αποσύρουμε. Θα χρειαστούμε ένα πυρέξ 20x30 και μια μαρίζ για να ρίξουμε την κρέμα. Οπότε αυτό στα άπλυτα και ρίχνουμε την κρέμα στο πυρέξ. Και την αφήνουμε να κρυώσει. Όση ώρα περιμένουμε να κρυώσει η κρέμα, πάμε να συνεχίσουμε με τη ζύμη. Οπότε σε ένα μπολ θα ρίξω 150 γραμμάρια νερό, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο, μία πρέζα αλάτι και προσθέτουμε σταδιακά το αλεύρι μας μέχρι που να έχουμε μία ομοιόμορφη ζύμη. Έχουμε σχηματίσει τη ζύμη μας. Τώρα πάμε να κόψουμε 40 γραμμάρια το κάθε μπαλάκι. Συνολικά η ζύμη μας είναι 500 γραμμάρια. Οπότε μηδενίζω. Αφού έχουμε μετρήσει 40 γραμμάρια ζύμη, αυτό που θα κάνουμε είναι έχουμε βάλει 70 γραμμάρια ηλιέλαιο. Βουτάμε λίγο τα δάχτυλά μας και το περνάμε και από τις δυο πλευρές το μπαλάκι. Στη συνέχεια το κάνουμε μια μπάλα και το σκεπάζουμε με μια μεμβράνη για να μην μας ξεραθεί. Και συνεχίζουμε και με όλη την υπόλοιπη ζύμη. Η κρέμα μας έχει κρυώσει, την έχουμε βάλει λίγο στο ψυγείο για να μας κρυώσει λίγο πιο γρήγορα. Την έχω κόψει σε μερίδες, βλέπετε πως είναι. Κοιτάξτε πως είναι. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη ζύμη. Πάμε λίγο να σας δείξω πώς θα το ανοίξετε. Μπαλάκι, πατάμε. Με τον πλάστη. Έτσι σιγά σιγά να το ανοίξουμε. Γραμμίζουμε με αυτό το εργαλείο. Θα σχηματίσουμε ένα τετράγωνο. Και από εδώ. Λαδάκι σε όλη την επιφάνεια. Έτσι. Κρεμούλα. Και κλείνουμε τις γωνίες. Εδώ. Και πατάμε να σχηματίσουμε ένα τετράγωνο πιτάκι. Έτσι προσεκτικά κλείνουμε και τις γωνίες αν ανοίξουνε. Σιγά σιγά. Το γυρνάμε και από εδώ. Κάνουμε ένα έλεγχο από εδώ, κλείνουμε και αν έχει ανοίξει λίγο. Και είναι έτοιμο. Έτοιμο για τηγάνι. Σε ένα τηγάνι βαθύ θα ρίξω ηλιέλαιο μπόλικο. Για να δούμε αν έχει γίνει το λάδι μας. Βλέπω το λάδι τσιρτσιρίζει. Σε μεσαία θερμοκρασία και τηγανίζουμε ανά 3. Με 2 πυρουνάκια τα γυρίζουμε και από την άλλη πλευρά. Έτσι. Έτοιμα και αυτά, πάμε να βγάλουμε και αυτά τα 3. Άλλη μια συνταγή, φίλοι μου, έχει φτάσει στο τέλος της. Είναι εκπληκτικά, κανονικά η παραδοσιακή συνταγή έχει ζάχαρη άχνη, εγώ έβαλα μέλι και καρύδια. Πραγματικά είναι μια συνταγή που θέλω να τη δοκιμάσετε. Τώρα εσείς μην ξεχνάτε να πατήσετε ένα like, να κάνετε μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Πάμε να δοκιμάσουμε.
around all these people will try to be someone better than you and I.